Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, στον απανταχού ελληνισμό. Αφιερώνω αυτή την εκπομπή, είναι η επαιτειακή εκπομπή για το μεγάλο όχι του ελληνισμού του 1940. Αφιερώνω αυτή την εκπομπή σε όλους όσους πολέμησαν στα βουνά της Ηπείρου, σε αυτούς που έδωσαν τη ζωή τους, σε αυτούς που τραυματίστηκαν, ιδιαίτερα σε αυτούς που αναγκάστηκαν να ζήσουν το υπόλοιπο της ζωής τους χωρίς πόδια για όσο έμελε να κρατήσει η ζωή τους μετά τον πόλεμο του 1940. Η εκπομπή θα ξεκινάει στην ουσία από το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα δούμε όλες τις γεωπολιτικές πτυχές, τι ακολούθησε, τι οδήγησε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, πώς ενεπλάκη η Ελλάδα, τι ακολούθησε, ο δεύτερος εθνικός διχασμός μετά το όχι, και θα προσπαθήσουμε να καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα. Επειδή το θέμα είναι μεγάλο και ήθελε εξαντλητική έρευνα, είμαι υποχρεωμένος να το διαβάσω. Τώρα καταλαβαίνω, δεν είναι καλό να διαβάζει κανείς, εγώ από τον εαυτό μου καταλαβαίνω, αλλά είναι τόσα πολλά τα στοιχεία που δεν μπορούσα να τα κρατήσω, να τα αποστηθήσω, και είναι και αλληλοεξαρτώμενα. Ένα λαθάκι θα μπορούσα να χαθώ, οπότε θα κάνετε υπομονή και θα ακούσετε στην ουσία αυτά που έχω γράψει. Λοιπόν, η σημερινή εκπομπή γίνεται για να τιμήσουμε όλους εκείνους που πολέμησαν και κυρίως εκείνους που έχασαν τη ζωή τους στα βουνά της Ηπείρου, όταν ήχησαν οι καμπάνες του πολέμου, καλώντας όλους τους Έλληνες να ανταποκριθούν στο κάλεσμα εκείνο, που ήταν ένα κάλεσμα με ξεκάθαρο μήνυμα και προς τους επιτιθέμενους και προς ολόκληρη την ανθρωπότητα. Οι Έλληνες είμαστε αποφασισμένοι να υπερασπιστούμε τα όσια και τα ιερά μας, ανάμεσα στα οποία και τα σύνορα, τα οποία δυστυχώς τόσο απαξιώνονται στις μέρες μας, χωρίς να λαμβάνουμε, θα αγωνιστούμε χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη μόνο το συσχετισμό δυνάμεων. Στην εκπομπή θα προσπαθήσω να περιγράψω την πορεία και το πλαίσιο των γεωπολιτικών εξελίξεων του Μεσοπολέμου, που οδήγησαν στην έκρηξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στα πλαίσια του οποίου έγιναν οι επιθέσεις της φασιστικής Ιταλίας εναντίον της Ελλάδας στις 28 Οκτωβρίου του 1940, σαν σήμερα, και της ναζιστικής Γερμανίας την άνοιξη του 1941. Ξεκινάμε με την ταπεινωτική ήττα που καθόρισε την εικόνα του παλιού κόσμου. Ο Ηράκλειος, μετά από τιτάνιους αγώνες στους Περσικούς πολέμους, οδήγησε στην κατάρρευση της ισχύως των Περσών και την πτώση του καθεστώτος του Χοσρόη Β, ανοίγοντας διάπλατα τις πύλες της Μεσοποταμίας προς τις χώρες της Έφορης ημισελήνους στους Άραβες. Η Έφορη ημισέλινος είναι η περιοχή της από τον Εφράτη μέχρι τον Ήλο, οι οποίοι μετά τη μάχη του Ιερομοίακος ποταμού το 636 επικράτησαν στην περιοχή που εκτινόταν το βασίλειο των Σελευκηδών, επικράτησαν στην Παλαιστίνη και στην Αίγυπτο. Αν ο Ηράκλειος είχε περιοριστεί σε μια λελογισμένη νίκη επί των Περσών, σήμερα ο χάρτης της ανθρωπότητας θα ήταν διαφορετικός και το αραβοσουννιτικό Ισλάμ δεν θα ασκούσε την επιρροή που ασκεί σήμερα στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Πόσο επίκαιρο είναι το θέμα. Άρα, γιατί θα είχε μείνει το αραβοσουννιτικό Ισλάμ, θα είχε μείνει στην Αραβική Χερσόνησο. Άρα καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι στη στρατηγική και στον πόλεμο πρέπει να σέβεσαι τον αντίπαλο και να σχεδιάζεις ακόμα και το μέγεθος της ήττας που θα επιφέρεις επί του αντιπάλου. Αυτή ήταν η ταπεινωτική ήττα λοιπόν των Περσών, που καθόρισε τον κόσμο μέχρι και σήμερα. Ο Μεγάλος Πόλεμος, ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ως εμβριουλκό της Νέας Ευρώπης και του Νέου Κόσμου. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, που άρχισε τον Αύγουστο του 1914 και τελείωσε στις 11 Νοεμβρίου του 1918, ήταν ένας πόλεμος που εμφανίστηκε και εξελίχθηκε σε διάφορα μέτωπα της Ευρώπης, με το Ηνωμένο Βασίλειο και την Γαλλία στην αρχή και στη συνέχεια την Ιταλία και τη Ρωσία από τη μια πλευρά και τη Γερμανία, Αυστρο-Ουγγαρία, Οθωμανική Αυτοκρατορία και Βουλγαρία από την άλλη.
Ήταν στην ουσία η κορύφωση του γεωπολιτικού ανταγωνισμού μεταξύ του γερμανικού παράγοντα, ο οποίος αναζητούσε ζωτικό χώρο και πλούσιες πηγές πρώτων υλών, όπως ακριβώς είναι σήμερα η Τουρκία, τα ίδια ακριβώς αναζητεί, και του γαλλοβρετανικού, ο οποίος προσπαθούσε να επιτείνει την γεωπολιτική του επιρροή στην Ευρώπη και τις γειτονιάζουσες περιοχές για να διατηρήσει τα ωφέλη από την απικιακή του πολιτική. Όμως θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος λειτουργήσε και ως ευριουλκό ενός νέου κόσμου, αφού την επομένη είδαμε να διαλύονται 4 αυτοκρατορίες για να σχηματιστεί ο νέος χάρτης της Ευρώπης, ενώ το παγκόσμιος που λέμε δικαιολογείται από το γεγονός ότι οδήγησε τους νικητές στη δημιουργία της κοινωνίας των εθνών, που είναι προάγγελος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Για την ιστορία, τα θύματα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου ανήλθαν σε 9 εκατομμύρια στρατευμένους και σε άλλους τόσους άμαχους, ξεπερνώντας συνολικά τα 18,5 εκατομμύρια ψυχών. Μία άλλη ταπεινωτική ήττα και μια σκληρή συνθήκη ήταν αυτές που προετοίμασαν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όπως πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι όσοι ασχολούμαστε με την ιστορία και τη γεωπολιτική, κυρίως εμείς οι αξιωματικοί, που στην κυριολεξία καθόμαστε πάνω στον τροχό της ιστορίας όταν αυτή γράφεται στα πεδία των μαχών και στα μέτωπα των πολέμων, μετά από κάθε πόλεμο ισχύει το ουέ της ηττημένης. Αυτό ίσχυσε και για τη Γερμανία, που αποτελούσε την κινητήριο δύναμη, την ατμομηχανή των κεντρικών δυνάμεων στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι νικητές του πολέμου, με τη συνθήκη των Βερσαλιών, επέβαλαν στη Γερμανία σκληρότατους και εξαιρετικά ταπεινωτικούς όρους. Μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι νικητές, που φαίνεται ότι δεν είχαν μελετήσει καλά την ιστορία, για παράδειγμα τη μάχη την εκστρατεία του Ηρακλείου εναντίον των Περσών, που οδήγησε μετά στον Ιερομίακα και στην επικράτηση των Αράβων από το 636 μέχρι σήμερα. Δεν είχαν μελετήσει λοιπόν την ιστορία και επέβαλαν με τη συνθήκη των Βερσαλιών στην ηττημένη Γερμανία σκληρότατους όρους με σκοπό να την αποδυναμώσουν οικονομικά. Οι συνθήκες φτωχοποίησης του γερμανικού λαού που ακολούθησαν, συνθήκες που επιδεινώθηκαν ακόμα περισσότερο με την οικονομική κρίση του 1929, σε συνδυασμό με μία σειρά από άλλες εξελίξεις σε γεωπολιτικό και γεωοικονομικό επίπεδο, δημιούργησαν ένα κατάλληλο υπόβαθρο για την εμφάνιση του λαϊκισμού και του εθνικισμού, ο οποίος στη Γερμανία πήρε τη μορφή του εθνικοσοσιαλισμού με το Εργατικό Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα και ηγέτη του τον Χίτλερ. Προσέξτε, ό,τι έγινε στη Γερμανία με τη συνθήκη των Βερσαλιών και την ταπείνωση, έγινε και στην Ελλάδα με τα μνημόνια. Και είχαμε την εμφάνιση των λαϊκιστών του ΣΥΡΙΖΑ και των εθνολαϊκιστών της Χρυσής Αυγής. Το λίπασμα για να φυτρώσουν αυτά ήταν οι ταπεινωτικοί όροι που μας έβαλαν τα ίδια ακριβώς, μα ακριβώς τα ίδια. Η περίοδος του εθνολαϊκισμού. Όταν σε μια κοινωνία επικρατούν συνθήκες φτωχοποίησης και εξαθλίωσης και ταπείνωσης, τότε είναι εξαιρετικά εύκολο στους λαϊκιστές να διαδώσουν κύβδηλες ιδεολογίες και ιδεολογήματα, να τάξουν πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν, και όλα αυτά οδηγούν σε τραγικά αδιέξοδα. Οι εξαθλιωμένοι πολίτες, αναζητώντας τρόπους να πάρουν εκδίκηση για την κρίση που τους διέλυε, ενστερνίζονται επιχειρήματα και ιδεολογήματα που σε φυσιολογικές συνθήκες δεν θα είχαν καμία τύχη. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, ο Χίτλερ έπεισε τους Γερμανούς ότι η Γερμανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν ιτήθηκε, αλλά προδόθηκε από τους πολιτικούς και τους μαρξιστές, καλλιεργώντας έτσι το αίσθημα της αδικίας στις λαϊκές μάζες. Σου λέει, δεν χάσαμε, αυτοί μας πρόδωσαν. Εντάξει, οι πολιτικοί και οι μαρξιστές. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, ο Χίτλερ έπεισε τους Γερμανούς ότι η Γερμανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν ιτήθηκε, αλλά προδόθηκε. Και έτσι άρχισε να φυτρώνει η οργή, που η οργή δεν σου επιτρέψει να σκεφτείς λογικά. Όσον αφορά δε την οικονομική εξαθλίωση, άρχισε σταδιακά να πείθει τη γερμανική κοινή γνώμη ότι πέρα από τους σκληρότατους όρους της συνθήκης των Βερσαλιών,
ένας παράγοντας που επιδίνωνε την κατάσταση της οικονομίας και δεν επέτρεπε την ανόρθωσή της ήταν ο εβραϊκός παράγοντας, ο οποίος άρχισε να στοχοποιείται επειδή, όπως διαδιδόταν, ήταν υπεύθυνος για υπερσυγκέντρωση του πλούτου των Γερμανών. Την ίδια περίοδο η Γερμανία άρχισε να αναζητεί και πάλι ζωτικό χώρο, ενώ άρχισαν και οι παραβιάσεις των απαγορεύσεων που τις είχαν επιβληθεί σε σχέση με τους εξοπλισμούς με τη συνθήκη των Βερσαλιών. Δηλαδή τους έθεσαν όρους με τους εξοπλισμούς και ο Χίτλερ άρχισε να το παραβιάζει αυτό. Θα δείτε μετά και τι ομοιότητες έχει με την Τουρκία. Η άνοδος στην εξουσία και η περίοδος των εξοπλισμών. Βρισκόμαστε στα τέλη της τρίτης δεκαετίας του 20ου αιώνα, δηλαδή 1835. Και η δημοκρατία της Βαϊμάρης, που είχε εγκαθιδρυθεί στη Γερμανία μετά την ταπεινωτική ήττα στο Μεγάλο Πόλεμο, δείχνει ότι δεν είναι σε θέση να διαχειριστεί τη δημαγωγία και τον εθνολαϊκισμό. Ήδη η φιγούρα του Χίτλερ άρχισε να γίνεται διακριτή στον εθνικοσοσιαλιστικό χώρο, κίνημα. Η κοινοβουλευτική μεταξέλιξη του κινήματος αυτού είναι το Εργατικό Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα, το οποίο με ηγέτη πλέον τον Χίτλερ το 1928 πήρε στις εθνικές εκλογές, είπα 1935, όχι, η τρίτη δεκαετία είναι το 1920-30. Η κοινοβουλευτική μεταξέλιξη του κινήματος αυτού είναι το Εργατικό Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα, το οποίο με ηγέτη πλέον τον Χίτλερ στις εκλογές του 1928 πήρε στις εθνικές εκλογές, προσέξτε, 2,6%. Το 1930 στις εκλογές εκτοξεύτηκε στο 18,3%. Τι σας θυμίζει, ο Χίτλερ με τις ριζοσπαστικές και ρηξικέλευτες προτάσεις του δεν πείθει μόνο τις απελπισμένες και προοδεμένες λαϊκές μάζες. Άρχισε να τον στηρίζει το ταπεινωμένο στρατιωτικό κατεστημένο, αλλά και μέρος της αστικής τάξης που ήθελε μια στιβαρή ηγεσία για να διασφαλίσει τα δικά της συμφέροντα, οι βιομήχανοι κτλ. Έτσι, στις εθνικές εκλογές του 1932, το Εργατικό Εθνικοσοσιαλιστικό Κόμμα αναδεικνύεται πρώτο κόμμα με ποσοστό 37,2%, κερδίζοντας τις περισσότερες έδρες στη Νέα Βουλή, δηλαδή 230 έδρες. Στις 30 Ιανουαρίου 1933, ο Αδόλφος Χίτλερ διορίζεται καγκελάριος της Γερμανίας και παρά τις εξαγγελίες του περί ειρηνικών προθέσεων, τον Οκτώβριο του 1933 ανακοινώνει ότι δεν αναγνωρίζει πλέον τους περιορισμούς όσον αφορά στους εξοπλισμούς που είχαν επιβληθεί στη Γερμανία από τους νικητές του Μεγάλου Πολέμου δια της συνθήκης των Βερσαλιών. Ταυτόχρονα η Γερμανία αποσύρεται από την κοινωνία των εθνών, δημιουργία και αυτή των νικητών του Μεγάλου Πολέμου. Ο Χίτλερ προχωρεί πλέον στην υλοποίηση ενός φιλόδοξου σχεδίου, με βάση το οποίο η Γερμανία θα αποκτούσε ισχυρή πολεμική βιομηχανία. Ακούστε, δεν λέμε τυχαία τον Ερντογάν Χίτλερ. Έχει απίστευτες ομοιότητες. Δηλαδή, μελετώντας τις πηγές για να κάνω την ομιλία, έχει απίστευτες ομοιότητες. Προσέξτε. Ο Χίτλερ προχωρεί στην υλοποίηση ενός φιλόδοξου σχεδίου, με βάση το οποίο η Γερμανία θα αποκτούσε ισχυρή πολεμική βιομηχανία, θα μετατρεπόταν σε μια στρατιωτική υπερδύναμη και δι' αυτής θα επικρατούσε στον περίγυρό της, ενώ ο μεγάλος στόχος ήταν τα πετρέλαια και του Μπακού και του Κερκού και της Μοσούλης. Η δημιουργία του άξονα και η επεκτατική πολιτική. Το 1936 ο Χίτλερ υπογράφει με τον αυτοκράτορα της Ιαπωνίας Χιροχίτο το περίφημο Γερμανο-Ιαπωνικό Σύμφωνο και τις αρχές του 1937 συγκροτείται ο περίφημος άξονας Βερολίνου-Ρώμης. Να σημειωθεί ότι η Ιταλία από το 1922 ήταν υπό το δικτατορικό καθεστώς του Μπενίτο Μουσολίνι, ο οποίος ό,τι στρατηγικούς στόχους είχε βάλει, που είπε ένας φίλος μου που το μελέτησε, τους πέτυχε όλους. Έκανε την Ιταλία μεγάλη δηλαδή. Η Γερμανία, μετά τον υπερεξοπλισμό της και τη σύναψη των ανωτέρων συμμαχιών, η Ιαπωνία-Ιταλία, άρχισε να αισθάνεται τόσο ισχυρή που δεν ένιωθε καν την ανάγκη να κρύψει την επιθετικότητά της. Κάτι μου θυμίζει πάλι την Τουρκία. Στις 12 Μαρτίου του 1938 η Γερμανία προχωρεί στην προσάρτηση της Αυστρίας
Λίγους μήνες μετά, το Σεπτέμβριο του ιδίου έτος, προσαρτά την Σουδητία, περιοχή της Δυτικής Τσεχοσλοβακίας, την οποία καταλαμβάνει συνολικά το Μάρτιο του 1939. Είναι τότε που η Σοβιετική Ένωση είχε προηγηθεί η Συμφωνία του Μονάχου, όπου η Αγγλία και η Γαλλία ακολούθησαν κατευναστική πολιτική απέναντι στον Χίτλερ. Έχασαν. Την ίδια πολιτική αποφασίζει να ακολουθήσει και ο Στάλιν. Ανησυχεί λοιπόν και η Σοβιετική Ένωση και προχωρεί στις 23 Αυγούστου του 1939 στην υπογραφή συμφωνίας που έμεινε γνωστή ως Γερμανο-Σοβιετικό Σύμφωνο Μη Επίθεσης ή Σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπερτορπ. Λένε διάφορες δικαιολογίες και οι Αγγλογάλοι και οι Σοβιετικοί ότι δεν είναι έτσι, έτσι είναι. Πήγαν να κάνουν κατευνασμό και ο κατευνασμός οδήγησε στον πόλεμο. Αυτό για τους δικούς μας που ακολουθούν μόνο πολιτική κατευνασμό. Ενώ η Σοβιετική Ένωση μπορούσε να πούμε ότι κινήθηκε σε μια κατεύθυνση ελέγχου των εξελίξεων μέσω του προαναφερθέντου συμφώνου, η Γαλλία και η Αγγλία έδειξαν αδυναμία και ανικανότητα να διαχειριστούν την ισχύ και την επιθετικότητα της Γερμανίας. Ξύπνησαν στην κυριολεξία από το λίθαργό τους μόνον όταν ο Χίτλερ άρχισε να απειλεί την Πολωνία, διεκδικώντας το Ντάντσιχ και την Ανατολική Προσία. Η έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Βρισκόμαστε στο 1939 και Αγγλία και Γαλλία αποπειρώνται να αντιμετωπίσουν τη γερμανική υπεροπλία και επιθετικότητα με δεσμεύσεις επέμβασης αν απειληθεί πρώτα η ακεραιότητα του Βελγίου, της Ολλανδίας και της Ελβετίας και της Πολωνίας. Στις 7 Απριλίου 1939 η Ιταλία καταλαμβάνει την Αλβανία και τότε η Αγγλία και η Γαλλία δίνουν ανάλογες εγγυήσεις στην Ελλάδα και τη Ρουμανία. Ο Μεταξάς, παρότι η ιδεολογία του ήταν συγγενής με αυτή του Χίτλερ, εκεί σπούδασε, ήδη είχε μετά από διαβουλεύσεις με το Ναυτικό Συμβούλιο και με τους στρατιωτικούς και άλλους παράγοντες, είχε αποφασίσει να μην πάει με την ιδεολογία του, να πάει με τα εθνικά συμφέροντα, να πάει με τις ναυτικές δυνάμεις. Και γι' αυτό μας δώσαν τις εγγυήσεις. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος αρχίζει τα ξημερώματα της 1ης Σεπτεμβρίου του 1939, όταν η Γερμανία εξαπολύει επίθεση στην Πολωνία. Στις 3 Σεπτεμβρίου του 1939, το Ηνωμένο Βασίλειο κηρύττει τον πόλεμο εναντίον της Γερμανίας. Ήδη μπήκαμε στο κατόφλι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Λίγες μέρες μετά, στα πλαίσια των προβλέψεων του μυστικού πρωτοκόλου Μολότοφ-Ρίμπερτορπ, η Σοβιετική Ένωση εισβάλλει στην Πολωνία και καταλαμβάνει τα εδάφη που δεν είχαν καταλάβει οι Γερμανοί. Μισή-μισή δηλαδή. Τα μέτωπα της Ευρώπης. Πού βρισκόμαστε? Την άνοιξη του 1940 η Γερμανία καταλαμβάνει τη Δανία και την Νορβηγία. Ακολουθεί η εισβολή στη Γαλλία, το Βέλγιο και την Ολλανδία. Οι δυνάμεις της Αγγλίας αδυνατούν να υπερασπιστούν την ακεραιότητα της Γαλλίας, η οποία ζήτησε ανακοχή στις 25 Ιουνίου. Η Ιταλία, που ήδη βρισκόταν στην Αλβανία από το 1939, στις 10 Ιουνίου του 1940 κηρύττει τον πόλεμο και αυτή εναντίον της Αγγλίας και της Γαλλίας. Ήδη ο πόλεμος άρχισε να παίρνει χαρακτηριστικά πανευρωπαϊκής σύραγξης, ενώ η συμμαχία Γερμανίας-Ιαπωνίας δίνει στον πόλεμο πλέον χαρακτηριστικά παγκοσμίου πολέμου. Πάλι κάτι αρχίζουν ομοιότητες με βάση τον πόλεμο στην Ουκρανία και αυτά που γίνονται τώρα στη Γάζα. Η εμπλοκή των ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ παραμένουν διστακτικές, ενώ το βάρος της αντιμετώπισης της γερμανικής απειλής πέφτει σε μεγάλο βαθμό, για να μην μπούμε εξ ολοκλήρου, στις πλάτες της Αγγλίας. Ξέρετε την άποψή μου για την Αγγλία, αλλά θέλω να είμαι δίκαιος. Το μεγάλο βάρος μέχρι να μπει η Σοβιετική Ένωση της αντιμετώπισης της απειλής της Γερμανίας έπεσε στις πλάτες της Αγγλίας. Όμως οι ΗΠΑ, παρότι διατηρούν την ουδετερότητά τους, εφοδιάζουν με πρώτες ύλες στην Αγγλία, με αποτέλεσμα ο πόλεμος να μεταφερθεί στον Ατλαντικό και στον έλεγχο των θαλασσίων μεταφορικών αξώνων. Εκεί στον Ατλαντικό έχουμε τις πρώτες εμπλοκές αμερικανικών πολεμικών πλοίων με γερμανικά υποβρύχια πριν την είσοδο των ΗΠΑ στον πόλεμο. Η μάχη της Αγγλίας. Βρισκόμαστε στα μέσα του 1940. Η Γερμανία του Χίτλερ είναι πανίσχυρη και βασικός της στόχος είναι η εξουδετερώση της Αγγλίας για να κυριαρχήσει σε μεγάλο βαθμό στην Ευρώπη, τον Ατλαντικό, τον Κάφκασο,
τη Μέση Ανατολή και τη Βόρεια Αφρική. Αυτό ήταν το σχέδιο του Χίτλερ. Οι ΗΠΑ τηρούν καθεστώς ουδετερότητας, ενώ μεταξύ Γερμανίας και Σοβιετικής Ένωσης εξακολουθεί να τηρείται το σύμφωνο μη επίθεσης. Και όσο γίνεται αυτό, οι εδώ συνοδοιπόροι και σύντροφοι του Κουκουσουέ, εννοώ το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, δεν λένε κουβέντα για το Χίτλερ. Ίσα ίσα υπάρχουν και πρωτοσέλιδα που μιλούν για τη φιλία των δύο μεγάλων. Αυτά για να δούμε γιατί δεν βγήκε το ΕΑΜ μόλις μας κατέλαβαν και βγήκε όταν τα χάλασαν οι χιτλερικοί με τους σταλινικούς, τότε φύτρωσε το ΕΑΜ, τότε πήραν εντολή. Να λέμε την αλήθεια, είπαμε, η αλήθεια σώζει. Λοιπόν, τον Αύγουστο από το 1940 ξεκινάει η μάχη της Αγγλίας. Πρώτα με αεροπορικούς βομβαρδισμούς, με στόχο να ακολουθήσει η απόβαση στο νησί. Ήθελαν να το πάρουν οι Γερμανοί. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει, αφού το εγχείρημα της απόβασης στην Αγγλία θεωρείται εξαιρετικά ρηξικέλευτο και επικίνδυνο, στρέφουν τον Χίτλερ προς την προετοιμασία της εκδήλωσης επιθετικής επιχείρησης εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης παρά το σύμφωνο μη επίθεσης. Σου λέει, αφού δεν μπορώ να πάρω εκεί, πρέπει να ανοιχτώ, να τελειώνουμε. Στρέφεται εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης. Άλλωστε, οι συμφωνίες υπάρχουν για να παραβιάζονται. Η κατάσταση στα Βαλκάνια και η προετοιμασία της εισβολής της Ιταλίας στην Ελλάδα. Βρισκόμαστε στα μέσα του 1940. Η Γερμανία πανίσχυρη επικρατεί σε όλα τα μέτωπα, ενώ προετοιμάζεται να επεκτείνει τις επιχειρήσεις της στη Σοβιετική Ένωση, τη Βαλκανική και την Αφρική. Τα στρατεύματα του Μουσολίνι έχουν εισβάλει ήδη στην Αλβανία από τις 7 Απριλίου του 1939, την οποία κατέλαβαν σε 5 ημέρες, καθιστώντας την προτεκτοράτο της Ιταλίας στην Αλβανία. Ο βασιλιάς της Αχμέτ Ζόγου έρχεται που αλλού στην Ελλάδα. Για όσους Αλβανούς λένε διάφορα, να θυμούνται, το καταφύγιό τους μετά τη λέλαπα την κομμουνιστική ήταν η Ελλάδα. Όταν οι Ιταλοί σας έδιωχναν με τα καράβια πίσω, η Ελλάδα δουλέψατε, κερδίσατε το ψωμί σας, αλλά η Ελλάδα άνοιξε τις πόρτες και τότε στο Ζόγο η Ελλάδα άνοιξε τις πόρτες. Να θυμάστε ότι το καταφύγιό σας πάντα στα δύσκολα θα είναι η Ελλάδα και να μην κάνετε μπαμπεσιές στην Ελλάδα. Έντιμη σχέση, ισότιμη, έντιμη σχέση με την Ελλάδα. Να τιμάτε αυτούς οι οποίοι σας συμπαραστάθηκαν στα δύσκολα. Με βάση την Αλβανία, η Ιταλία σε συνεννόηση με τη Γερμανία το 1940 αρχίζει να προετοιμάζει τις επιχείρησεις εναντίον της Ελλάδας και της Αιγύπτου. Ήδη στη Βαλκανική Χερσόνησο διαμορφώνεται ένας ευνοϊκός συσχετισμός για τις δυνάμεις του άξονα, αφού τα τέλη του 1940 η Ρουμανία και η Ουγγαρία συμμαχούν με τον άξονα, στον οποίο προσχωρεί και η Βουλγαρία το Μάρτιο του 1941, ενώ η Τουρκία τηρεί πολιτική ουδετερότητας, κερδίζοντας επάξια τον τίτλο του επιτίδιο ουδέτερο, αλλά κάνει συμφωνίες με τον Χίτλερ, έτσι, ευμενής προς τη Γερμανία ουδετερότητα. Με άλλα λόγια, στα Βαλκάνια η Ελλάδα μένει σχεδόν μόνη εκτός άξονα μαζί με τη Σερβία. Οι βλέψεις της Ιταλίας στην Αλβανία. Η Αλβανία αναγνωρίστηκε ως ανεξάρτητο κράτος στη διάσκεψη του Λονδίνου στις 29 Ιουλίου του 1913. Για να μην την καταλάβει η Ελλάδα τότε, πρόλαβαν οι μεγάλες δυνάμεις γιατί είχαν τα συμφέροντά τους και δημιούργησαν την Αλβανία. Δεν πολέμησαν οι Αλβανοί για να κάνουν κράτος, οι ξένοι τους έκαναν στην κυριολεξία, και ανέλαβε τη διοίκηση της Διεθνής Επιτροπή Ελέγχου που συστάθηκε από τις μεγάλες δυνάμεις της Αλβανίας. Η Ιταλία παραδοσιακά θεωρούσε τις ακτές που σήμερα ανήκουν στην Αλβανία ως κληρονομιά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, κάτι σαν τη δική της Ιταλική ενδοχώρα στα Βαλκάνια. Ακόμα τα έχει αυτά τα όνειρα. Επί Μουσολίνη η Ιταλία είχε έντονη οικονομική δραστηριότητα στην Αλβανία, όπως και η Καθολική Εκκλησία. Με δύο συμφωνίες, το 1926 και το 1927, οι δύο χώρες ανέπτυξαν στενές σχέσεις στον τομέα της άμυνας και της στρατιωτικής συνεργασίας. Ο αλβανικός στρατός οργανώθηκε, εξοπλίστηκε και εκπαιδεύτηκε από την Ιταλία. Αν και ο τότε βασιλιάς Ζόγου άρχισε να αντιλαμβάνεται την Ιταλική απειλή, σου λέει η πολλή αγκαλιά, άμα σε αγκαλιάσει δεν νιώθεις καλά, αυτό έγινε. Υπογράφοντας το 1934 εμπορικές συμφωνίες με τη Ιουγκοσλαβία και την Ελλάδα, δεν στάθηκε δυνατόν γιατί ήθελε να πατάει και αλλού, σε Ιουγκοσλαβία και Ελλάδα. Παρόλα αυτά, παρότι είδε την απειλή,
δεν στάθηκε δυνατόν να αποφευθεί η κατάληψη της χώρας από τους Ιταλούς το 1939, οπότε μετατράπηκε σε Ιταλικό προτεκτοράτο. Ιδεολογία ή εθνικό συμφέρον. Στην Ελλάδα πρωθυπουργός είναι ο Ιωάννης Μεταξάς, ο οποίος ενώ στις 13 Απριλίου 1936 διορίστηκε νόμιμα πρωθυπουργός με εκλογές από τον Βασιλιά, στις 4 Αυγούστου του ιδίου έτους ανέστηλε επαόριστο την ισχύ πολλών διατάξεων του συντάγματος και επέβαλε καθεστώς δικτατορίας. Ο Ιωάννης Μεταξάς, άτομο με ιδιαίτερες οργανωτικές ικανότητες, γνώση περί τα στρατιωτικά και ισχυρή στρατηγική σκέψη, ο άνθρωπος που είχε προβλέψει και την μικρασιατική καταστροφή και είχε προτείνει ένα άλλο σχέδιο, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, βλέποντας λοιπόν αυτά, έχοντας και στρατηγική διορατικότητα, λοιπόν να το ξαναπώ γιατί ο Ιωάννης Μεταξάς, άτομο με ιδιαίτερες οργανωτικές ικανότητες, γνώση περί τα στρατιωτικά και ισχυρή στρατηγική σκέψη, αυτά τα χρόνια και μέχρι να έρθει ο πόλεμος στην πόρτα μας, προετοιμάζει τις ένοπλες δυνάμεις, προχωρά στην αμυντική οργάνωση της παραμεθορίου περιοχής, με τη γραμμή Μεταξά, να παραμένει μέχρι σήμερα ένα από τα θαύματα της παγκόσμιας οχυρωματικής τέχνης. Ο ίδιος σπουδαγμένος στη Γερμανία, και ενώ έχει ήδη προχωρήσει στην οργάνωση του καθεστώτος του με τρόπο που έχει αρκετές ομοιότητες με εκείνο του Μουσολίνι και του Χίτλερ, εθνική οργάνωση νεολαίας, χαιρετισμοί με το γνωστό τρόπο κτλ. Όταν ο πόλεμος εξελίσσεται στην Ευρώπη, βρίσκεται αντιμέτωπος με ένα δίλημμα: ιδεολογία ή εθνικό συμφέρον. Υπάρχουν πηγές που αναφέρονται στη συμφωνία του Ιωάννη Μεταξά με τους Άγγλους από το 1938. Είπε εγώ θα έρθω μαζί σας, όταν ακόμα γινόταν τα μέτωπα. Το σκεπτικό του Μεταξά που τον έκανε να συνταχθεί με τους Άγγλους και όχι με τους Γερμανούς ήταν το εξής: η Ελλάδα, μια ναυτική χώρα, έπρεπε να συνταχθεί με την ναυτική υπερδύναμη Αγγλία, η οποία λόγω της αυτοκρατορικής της ισχύως ήταν και ο πιθανότερος νικητής σε ενδεχόμενη σύραξη με τη Γερμανία. Αυτό αναφέρεται ότι ήταν μια στρατηγική επιλογή του Μεταξά από το 1938, που έπαιξε ρόλο στην απόφαση που κλήθηκε να λάβει το κρίσιμο πρωινό της 28 Οκτωβρίου 1940, τότε που είπε έχουμε πόλεμο, δηλαδή το μεγάλο όχι που έμεινε στην ιστορία. Ο τορπιλισμός της Έλλης. Βρισκόμαστε στα μέσα του 1940. Ήδη η Ιταλία συγκεντρώνει στρατεύματα στην Αλβανία, ενώ δραστηριοποιείται ναυτικά στην Αδριατική, στην Ανατολική Μεσόγειο, το Αιγαίο και φυσικά στα Δωδεκάνησα, που είναι ήδη υπό Ιταλική κατοχή. Στις 15 Αυγούστου του 1940 η Ιταλία προχωρεί στον τορπιλισμό της Έλλης. Όχι, δεν ήταν μία ψυχολόγητη ενέργεια του Μουσολίνι. Οι τορπίλες εναντίον της Έλλης εκτοξεύθηκαν για να ασκηθεί πίεση στην Ελλάδα και να πιστεί να αλλάξει στρατόπεδο, για να δει η Ελλάδα τι την περιμένει. 2 μέρες πριν, στις 13 Αυγούστου, ο πρέσβης της Ιταλίας στην Ελλάδα, Γκράτσι, βεβαίωνε με τηλεγράφημα την κυβέρνησή του ότι σύμφωνα με τον Ιωάννη Μεταξά, η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να λάβει θέση ενάντια της Αγγλίας, που ήδη κυριαρχεί στην Ανατολική Μεσόγειο. Τους είχε δώσει το μήνυμα Μεταξάς δηλαδή, και το έγραψε αυτό, σου λέει ο Μεταξάς δεν κάθεται καλά, για να τον στρώσουμε. Το τηλεγράφημα αυτό διάβασε ο Μουσολίνι και έδωσε ο ίδιος εντολή για τη βύθιση της Έλλης από υποβρύχιο που στάθμευε στην Ιταλοκρατούμενη τότε Λέρο, που είχε και έναν καταπληκτικό ναύσταθμο, είχε ένα λιμάνι καταπληκτικό. Η προετοιμασία της εισβολής και το σχέδιο Emergenza G, επίγουσα Ελλάς. Ενώ η Ελλάδα προσπαθεί να διαχειριστεί τον τορπιλισμό της Έλλης και τις απειλές που επακολούθησαν, η Ιταλία τον Σεπτέμβριο του 1940 πραγματοποιεί επίθεση στην Αίγυπτο, την οποία ελέγχουν οι Άγγλοι. Η επιχείρηση αυτή αποτυγχάνει. Μετά την αποτυχία της επιχείρησης στην Αίγυπτο, αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση για την επίθεση εναντίον της Ελλάδας, η οποία όλο αυτό το διάστημα τηρεί ευνοϊκή ουδετερότητα υπέρ της Αγγλίας. Στο πλαίσιο αυτό η Ιταλία μεταφέρει δυνάμεις στην Αλβανία και αρχίζει η προετοιμασία της επίθεσης εναντίον της Ελλάδας στην Ελληνοαλβανική Μεθόριο, στα βονά της Υπήρου, την οροσειρά της Πίνδου, ένα σχέδιο που έχει την ονομασία Emergenza G
που σημαίνει επίγουσα Ελλάς και έχει 3 φάσεις, όπως ακριβώς αναφέρεται στα ντοκουμέντα τα Ιταλικά. Πρώτον, κατάληψη της Υπήρου και των Ιωνίων νήσων. Δεύτερον, κατάληψη της Δυτικής Μακεδονίας. Τρίτον, προέλαση προς Θεσσαλονίκη και Αθήνα και ολοκλήρωση κατάληψης ολόκληρης της Ελλάδας. Το μεγάλο όχι. Το πρωί της 28 Οκτωβρίου 1940, στις 3 τα ξημερώματα, ο Ιταλός πρέσβης επέδωσε τελεσίγραφο της κυβέρνησής του στον Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά, με το οποίο απαιτούσε: πρώτον, την ελεύθερη διέλευση του Ιταλικού στρατού από τα σύνορα. Δεύτερον, την ανεμπόδιση προέλασή του στην ελληνική επικράτεια. Και τρίτον, την κατάληψη συγκεκριμένων στρατηγικών σημείων της Ελλάδας από τις Ιταλικές δυνάμεις, για να είναι πιο εύκολη η μεταφορά δυνάμεων, ο ανεφοδιασμός και η υποστήριξη των επιχειρήσεων του άξονα στην Αφρική. Το γεγονός ότι το τελεσίγραφο δόθηκε στις 3 τα ξημερώματα στο σπίτι του Πρωθυπουργού δείχνει και το στόχο της Ιταλικής κυβέρνησης. Ο στόχος ήταν να ασκηθεί πίεση για να αναγκαστεί ο Πρωθυπουργός να δεχθεί, να μην διαβουλευτεί, να τρομοκρατηθεί και να δεχθεί. Ποιος είπε το όχι? Αν κανείς σταθεί σε μια γωνιά και παρακολουθήσει με ψυχρό μάτι παρατηρητή τους τόνους μελάνης που έχουν χυθεί γύρω από το θέμα ποιος τελικά είπε το όχι, τότε θα καταλήξει στο συμπέρασμα ότι σε αυτή τη χώρα είναι εξαιρετικά δύσκολο να συνεννοηθούμε, ακόμα και για τα προφανή, γιατί στην κρίση μας δεν επικρατεί η λογική και η αντικειμενική αποτίμηση των πραγμάτων, αλλά οι ιδεολειψίες που τις περισσότερες φορές σχετίζονται με τις στρατηγικές επιλογές των μεγάλων δυνάμεων να ασκήσουν επιρροή στην Ελλάδα και ψάχνουν διάφορους εδώ για να διαδίδουν αυτά που θέλουν οι μεγάλες δυνάμεις για τα δικά τους στρατηγικά συμφέροντα και μας βάζουν να γράφουμε το σάλπισμα της πατρίδας. Το σημαντικό λοιπόν είναι ότι το όχι, που ήταν μια στρατηγική επιλογή της κυβέρνησης και του Μεταξά, που εκτιμώ ότι την είχε συζητήσει με όλους τους παράγοντες της εποχής στην Ελλάδα, το είπε μεν ο Ιωάννης Μεταξάς, το υποστήριξε όμως με θέρμη, σύσσωμος ο ελληνικός λαός. Και αντί να στεκόμαστε σε αυτό, στο ενωτικό μήνυμα που έδωσε ο λαός, που έτρεξε με ενθουσιασμό και αυτοθυσία σύσσωμος να υπερασπιστεί τα σύνορα και την ακεραιότητα της πατρίδας, αυτά τα σύνορα που σήμερα ως έννοια είναι υπό έντονη δοκιμασία, ξέρετε από ποιους τώρα, σύνορα, έχει σύνορα η θάλασσα κτλ. Αλλά και αμφισβήτηση από μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας σε σχέση με άλλες εποχές, αναρωτόμαστε μέχρι και σήμερα για να δούμε ποιος είπε το όχι. Εντάξει, την έδωσα την απάντηση. Το γεωπολιτικό πλαίσιο της 28ης Οκτωβρίου 1940. Η Γερμανία προετοιμάζεται να εισβάλει στη Σοβιετική Ένωση. Η Γερμανία ήδη έχει ενισχύσει την επιρροή της στα Βαλκάνια μετά τη συμμαχία με την Ουγγαρία που βρίσκεται στον προθάλαμο των Βαλκανίων και τη Ρουμανία, η οποία διαθέτει και πετρελαιοπηγές που έχει ανάγκη τα πετρέλαια ο Χίτλερ. Επίσης προετοιμάζεται να πάρει με το πέρας του και την Βουλγαρία. Η Αγγλία δοκιμάζεται από τον Αύγουστο λόγω των αεροπορικών βομβαρδισμών της Γερμανίας αλλά και από τις επιθετικές ενέργειες της Ιταλίας στην Αφρική. Οι Ηνωμένες Πολιτείες στηρούν πολιτική ευμενούς ουδετερότητας προς την Αγγλία. Η Ρωσία, παρά την συνεχιζόμενη ισχύ του συμφώνου μη επιθέσεως με τη Γερμανία, κάτι καταλαβαίνει ότι προετοιμάζει ο Χίτλερ και προετοιμάζεται και αυτή να αποκρούσει τη γερμανική εισβολή στο έδαφος της. Πώς επηρέασε το έπος του 40 τους γεωπολιτικούς συσχετισμούς και την πορεία του πολέμου. Το τι έγινε στα βορρά της Υπήρου και της Μακεδονίας το 1940 το ξέρουμε όλοι μας. Έπος, τα λέει όλα. Εκεί, μετά από πολύ καλή προετοιμασία, σε επίπεδο οργάνωσης του στρατού, προετοιμασία και οργάνωση του εδάφους, αλλά και σύνταξη επιχειρησιακών σχεδίων, με τη σύσσωμη ανταπόκριση του ελληνικού λαού στο κάλεσμα για την υπεράσπιση των συνόρων και της ελληνικής επικράτειας, σε συνδυασμό με την πολεμική αρετή των Ελλήνων, γράφτηκε το έπος του 40. Εκεί όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με την αυτοθυσία και τον ηρωισμό των Ελλήνων, ανατράπηκαν τα αριθμητικά δεδομένα, κύριε Ερντογάν. Μέτρα εσύ, μέτρα. Κι άλλος μετρούσε. Εκεί οι λίγοι νίκησαν τους πολλούς. Εκεί οι εξοπλισμένοι με ελαφρύ οπλισμό νίκησαν τα άρματα, τα αεροπλάνα και τα εκατομμύρια των λογχών. Η απάντηση που έδωσε η Ελλάδα ήταν μια επανάληψη της ιστορίας. Μια αντιγραφή του υποσκύη που είπε ο Λεωνίδας στις Θερμοπύλες απέναντι στους πολλούς και υπερεξοπλισμένους Πέρσες. Γι' αυτό θεωρώ
ότι δεν είναι καθόλου τυχαία η δημόσια ομολογία του Τσόρτσιλ. Μέχρι τώρα λέγαμε ότι οι Έλληνες πολεμούσαν ήρωες, τώρα θα λέμε ότι οι ήρωες πολεμούσαν Έλληνες. Κάποιοι το αμφισβητούν αυτό. Ας το αμφισβητούν. Η ουσία όμως είναι αυτή. Άσχετα πώς μας φέρθηκαν μετά οι Άγγλοι με τον εμφύλιο και το Κυπριακό. Γιατί όμως υπόθηκε αυτό, αν υπόθηκε? Ήταν απλά μια δήλωση βρετανικής αυροφροσύνης? Όχι. Ήταν μια δημόσια ομολογία ότι η επιτυχία των Ελλήνων να αποκρούσουν την Ιταλική επίθεση και να περάσουν στην αντεπίθεση ήταν αυτή που ανάγκασε το Χίτλερ να καθυστερήσει την περιβόητη επιχείρηση Μπαρμπαρόσα, δηλαδή την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση. Απόδειξη: μετά το επιχειρησιακό στραπάτσο της Ιταλίας στα βουνά της Υπήρου, ο Χίτλερ έστειλε στρατεύματα να καταλάβουν την Ελλάδα τις αρχές Απριλίου του 1941. Και μόνο όταν ολοκληρώθηκε η κατάληψη της Κρήτης, την 1η Ιουνίου του 1941, μόνον τότε ακολούθησε η εφαρμογή του σχεδίου Μπαρμπαρόσα και η εισβολή στη Σοβιετική Ένωση, που ξεκίνησε 22 Ιουνίου 1941. Δηλαδή περίπου 3 μήνες μετά τον σχετικό προγραμματισμό. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να καθυστερήσουν όλα στο ανατολικό μέτωπο και ο στρατηγός χειμώνας του 1941-1942 να οδηγήσει στην ήττα της Γερμανίας, μια ήττα που επηρέασε καθοριστικά την κατάληξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Ελλάδα, ηθική υπερδύναμη. Ναι, δεν είναι καθόλου υπερβολή να λέμε ότι η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός με την αυτοθυσία και τη γενναιότητά του έκρινε την κατάληξη του πολέμου και καθόρισε τη σύγχρονη πορεία της ανθρωπότητας. Και εξ αυτού του λόγου, αλλά και λόγω της ηρωικής εθνικής αντίστασης που ακολούθησε μετά την κατοχή, της πραγματικά εθνικής αντίστασης και όχι ιδεολογικής, η Ελλάδα μετατράπηκε σε μια ηθική υπερδύναμη που ήταν σε θέση να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων την επόμενη μέρα του πολέμου για να διεκδικήσει τα εθνικά της δίκαια που ήταν η Βόρειος Ήπειρος, τα Δωδεκάνησα και η Κύπρος. Ο επακολουθήσας διχασμός. Όμως, όπως προανέφερα, εμείς οι Έλληνες, ένας λαός με χαρακτηριστικά που μας κάνει να λέμε ότι δικαιούμαστε ένα υπερήφανο παρόν και ένα καλύτερο μέλλον, σε σχέση με την κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα και τις προοπτικές που διαγράφονται στον ορίζοντα, αντί δηλαδή να είμαστε περήφανοι και να προσδοκούμε καλύτερο μέλλον, ταπεινωθήκαμε με τα μνημόνια. Λοιπόν, δεν κατορθώσαμε την επόμενη του πολέμου να δούμε τα σχέδια που είχαν οι μεγάλες δυνάμεις για την Ελλάδα. Δηλαδή τότε, άσχετα με το τι πίστευε ο καθένας, έπρεπε αυτά να μπουν στην άκρη και να πούνε και οι κομμουνιστές και οι αριστεροί και οι δεξιοί και δεν ξέρω εγώ. Παιδιά, οι νικητές είναι οι Ρώσοι και οι Άγγλοι. Ελάτε, ξέρετε τι θέλουν για μας. Μήπως πρέπει να τους βάλαμε στην άκρη και να κάνουμε μια εθνική στρατηγική χωρίς Σοβιετικούς και χωρίς Άγγλους και να δούμε την επόμενη μέρα όπως περίπου έκαναν οι Ιταλοί. Δεν έκαναν εμφύλιο πόλεμο. Αν τα είχαμε δει και με βάση αυτά αν είχαμε συμφωνήσει σε μια εθνική στρατηγική για την αντιμετώπιση αυτής της νέας κατάστασης που δημιουργούνταν στον κόσμο, δεν θα είχαμε πέσει στην παγίδα του εμφύλιου σπαραγμού. Ποια ήταν η νέα κατάσταση? Οι νικητές του πολέμου, και εννοώ είπα Σοβιετική Ένωση και Αγγλία, είχαν αποφασίσει στην περίφημη σύνοδο της Γιάλτας η Ελλάδα να είναι υπό την επιρροή της Δύσης. Μάλιστα υπάρχουν και ποσοστά, 90 στη Δύση, 10 στους Σοβιετικούς. Δεν λέω ότι πρέπει να παραδεινόμαστε αμαχητοί σε ό,τι αποφασίζουν οι μεγάλοι. Όπως δεν παραγωδοθήκαμε το 1940 και είπαμε όχι. Όμως αν έπρεπε να πούμε ένα άλλο όχι, έπρεπε να αναζητηθεί, στο 90-10 δηλαδή, να μην το δεχθούμε, έπρεπε να αναζητηθεί και εκεί η εθνική συνένεση. Ενιαίο μέτωπο και να πολεμήσουμε γι' αυτό και πάλι μέχρι σε σχάτων. Στο Ιταλικό μέτωπο νικήσαμε γιατί είμαστε ενωμένοι και είχαμε συμμάχους. Τη φορά αυτή ανοίξαμε μέτωπο μεταξύ μας, μέτωπο ενός νέου εθνικού διχασμού που οδήγησε στην καταστροφή της Ελλάδας μέχρι το 1949, τότε που τελείωσε ο αδελφοκτόνος πόλεμος. Ποιος προκάλεσε τον εθνικό διχασμό? Η Αγγλία που της αναγνωρίστηκε το δικαίωμα ως ηγέτιδα χώρα της Δύσης να ασκεί επιρροή στην Ελλάδα, είχε να αντιμετωπίσει δύο ζητήματα σε σχέση με τη χώρα μας. Πώς να αποκρούσει τις απαιτήσεις της Ελλάδας για την παραχώρηση της Κύπρου και δεύτερον, πώς να ασκεί επιρροή στην Ελλάδα τη μεταπολεμική περίοδο,
από τη στιγμή που είχε δημιουργηθεί ένα ισχυρό αριστερό κίνημα στην Ελλάδα λόγω του ελέγχου του ΕΑΜ και της εθνικής αντίστασης από το ΚΚΕ. Γιατί το ΕΑΜ εξέφραζε το 80-90% του λαού. Όμως ελεγχόταν από το ΚΚΕ. Σου λέει πώς θα τον ελέγξω αυτόν τον λαό. Για βάλε να σκοτωθούν, ποτάμια αίματος, ρήγμα και το διέρη και βασίλευε. Για να αποτρέψει λοιπόν την παραχώρηση της Κύπρου στην Ελλάδα και για να δημιουργήσει ένα διχαστικό χάσμα στον ελληνικό λαό, έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι της για να προκαλέσει τον εμφύλιο πόλεμο, τα αποτελέσματα του οποίου τα πληρώνουμε μέχρι και σήμερα. Δεν μπορεί να σκεφτεί κάποιος λογικά όταν τον πατέρα του, τον παππού του, τον έστελναν στα ξερονίσια, τον βασάνιζαν, το έκαναν φάλαγγα, ό,τι και να του λες, αυτές οι μνήμες καθορίζουν και την πολιτική του. Δεν μπορεί να σκεφτεί λογικά. Εννοώ με βάση τα στοιχεία που υπάρχουν τα πολιτικά τώρα. Αυτό εκμεταλλεύτηκαν. Λοιπόν, γιατί αν η ελληνική κοινωνία δυνατή να ενωθεί πραγματικά για να αντιμετωπίσει αυτόν τον ιδιότυπο οικονομικό πόλεμο που δεχτήκαμε, αλλά και την επιχείρηση αντικατάστασης του πληθυσμού που είναι σε εξέλιξη τα χρόνια της κρίσης εναντίον της πατρίδας μας, γνωστά, αυτό οφείλεται στο σπόρο του διχασμού που ακόμα συνεχίζει να φετρώνει στην ελληνική κοινωνία. Το μήνυμα του όχι και του έπους του 1940. Ποιο είναι κατά την άποψή μου το μήνυμα που μας στέλνουν όλοι εκείνοι που έγραψαν το έπος του 40 και εκείνοι που έχισαν το αίμα τους, αλλά και εκείνοι που πολέμησαν και επέζησαν, κάποιοι με κομμένα πόδια, για να δουν τους Έλληνες μετά να αλληλοσπαράσσονται, γι' αυτό τα έκαναν όλα αυτά. Ποιο είναι το μήνυμα όλων εκείνων των ηρώων και των ηρωίδων, για να μην ξεχνάμε τις γυναίκες, τις υπηρώτισσες, αλλά και όλες τις Ελληνίδες που στήριξαν με τον τρόπο τους το έπος του 40, το μήνυμα είναι εθνική ενότητα και σεβασμός στα όσια και τα ιερά του έθνους μας. Όσια και ιερά είναι τα σύνορα και η εθνική μας ακεραιότητα, αλλά και η εθνική μας ιδιοπροσωπία που πάνε διάφοροι του Πρωθυπουργού, του Μητσοτάκη, πρώτος ο Πρωθυπουργός, να λένε θα κάνουμε πολυπολιτισμική κοινωνία. Από πού πήρες την άδεια? Από πού πήρες την άδεια? Και τι θα νιώθουν όλοι αυτοί για όλα αυτά που είπαμε? Στις αίθουσες μπορείς να πεις στα παιδιά τώρα που είναι μισά-μισά, να τους τα πεις όλα αυτά, τι θα νιώθουν? Θα σε φτύνουν. Εθνική ενότητα και σεβασμός στα όσια και τα ιερά του έθνους μας. Όσια και ιερά είναι τα σύνορα και η εθνική μας ακεραιότητα και η εθνική μας ιδιοπροσωπία. Γι' αυτό πολέμησα το 40 και τα προδίδουμε. Λοιπόν, ο στόχος που έβαλα ετοιμάζοντας αυτή την εκπομπή είναι ο εξής. Με τη σημερινή μας εκπομπή να έχει σπαρθεί έστω και ένας μικρός σπόρος γόνιμου προβληματισμού και ιστορικής αυτογνωσίας που θα μας οδηγήσει όλους μας στην αναζήτηση της εθνικής ενότητας για να σώσουμε την πατρίδα μας που κινδυνεύει. Και αφήστε την εναλλακτική προσέγγιση. Ακούστε τι λέμε. Επίσης θα ήθελα η σημερινή μας εκπομπή να έχει λειτουργήσει ως ένας κόκκος θυμιάματος για τις ψυχές όλων εκείνων που έγραψαν το έπος του 40, ανδρών και γυναικών, όλων εκείνων που έχασαν τη ζωή τους στα βουνά της Υπήρου και της Μακεδονίας. Εύχομαι και ελπίζω αυτός ο κόκκος θυμίαμα να καεί πάνω από τα κόκκαλα εκείνων των ηρώων που παραμένουν ακόμα άταφοι στα χώματα της Βορείου Υπήρου και της Αλβανίας. Ζήτω οι δοξασμένοι Έλληνες του έπους του 40, ζήτω οι ένδοξες ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το ένδοξο ελληνικό έθνος. Σηκώστε τη σημαία της Ελλάδας ψηλά. Η έννοια του πατριωτισμού έχει δεχθεί σοβαρό πλήγμα, είτε από τους πατριδοκάπηλους που την εκμεταλλεύτηκαν για να κάνουν τα δικά τους, είτε από αυτούς που μάχονται την έννοια της πατρίδας. Σας είπα τώρα, ο διχασμός έχει δημιουργήσει πολλά προβλήματα και σήμερα κάποιος, και λογικό είναι, αντιμετωπίζει με επιφυλακτικότητα κάποιον που λέει είμαι πατριώτης ή να δούμε τον πατριωτισμό. Όμως στο χέρι μας είναι αυτή την έννοια του πατριωτισμού να της ξαναδώσουμε την ιερότητα που της αξίζει με βάση το αίμα που χύθηκε στους αγώνες του έθνους. Λοιπόν, χρόνια πολλά και πάλι, χρόνια πολλά σε όλους. Η εθνική ενότητα είναι ο στόχος, γι' αυτό πολέμησαν οι προγονείς μας, για να μπορέσουμε να ξαναδώσουμε στη χώρα μας και στην Ελλάδα και στο ελληνικό έθνος την υπερηφάνεια και την αξία που δικαιούται. Λοιπόν,
Καλημέρα, να είστε όλες και όλοι καλά.